Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα βάψουμε αυγά, πασχαλινά αυγά, έτσι. Θα το κάνουμε με φυσικό τρόπο, θα χρησιμοποιήσουμε ριζάρι. Λοιπόν, μπορείτε να την βρείτε σε μπαχαροπολία, σε μαγαζιά που πουλάνε βότανα, υπάρχει στο εμπόριο, έχετε το χρόνο. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μας, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook και πάμε τώρα να σας δείξω την διαδικασία του βαψίματος των αυγών. Λοιπόν, έχετε πάρει αυγά από το εμπόριο είτε σπιτικά, θα προσπαθήσετε να βρείτε ανοιχτόχρωμα αυγά, έτσι κάνουν καλύτερη βαφή. Δεν θα τα πλύνετε γιατί το αυγό έχει απ' έξω μία μεμβράνη η οποία το προστατεύει για να μην σπάσουν κατά το βράσιμο, έτσι. Συνήθως τα αυγά είναι όλα καθαρά. Λοιπόν, τα αφήνετε στη θερμοκρασία δωματίου, δεν μου τα έχετε στο ψυγείο να είναι παγωμένα και πάμε να ξεκινήσουμε τώρα να φτιάξουμε και κάποιο μικρό σχεδιάκι και για να τα προφυλάξουμε. Εγώ έχω πάει σε ένα χασάπι, έχω βρει, μου έχει δώσει διχτάκι, έτσι 1 μέτρο δίχτυ δεν κοστίζει τίποτα, υπάρχει και στα σούπερ μάρκετ, μπορείτε να το βρείτε. Αυτό που έχουμε να κάνουμε είναι να παίρνουμε ένα αυγό, το βάζουμε μέσα στο διχτάκι, βλέπετε εφαρμόζει πάρα πολύ καλά. Θα το δέσουμε από την πάνω μεριά. Μπορείτε να βάλετε φύλλα, μπορείτε να βάλετε ό,τι θέλετε για να του δώσετε σχήματα. Έτσι, το δένουμε. Θα το κόψουμε με ένα ψαλιδάκι. Παίρνουμε την άλλη άκρη, πιέζουμε, έτσι τραβάμε μάλλον, να σφίξει και να εφαρμόσει πάνω στο αυγό. Το στρίβουμε και το δένουμε με ένα σπάγκο. Το πρώτο μας αυγό είναι έτοιμο. Κόβουμε εδώ πέρα. Βλέπετε. Πάμε να σας δείξω άλλο ένα. Παίρνουμε το αυγό, το βάζουμε μέσα στο δίχτυ. Κλείνουμε από αυτή τη μεριά. Για οικονομία καλό είναι να το δέσετε με σπάγκο και να μην το κάνετε κόμπο. Εκτός και αν έχετε υπερβολικό διχτάκι που δεν υπάρχει πρόβλημα, μπορείτε να το κάνετε και ένα κόμπο. Το δένουμε. Πιέζουμε. Βλέπετε. Στρίβουμε. Φτιάχνουμε όσα αυγά θέλουμε να βάψουμε. Εννοείται ότι αν δεν μπορείτε να βρείτε διχτάκι, μπορείτε να το κάνετε και με κάλτσα. Έτσι, αυτές τις γυναικείες κάλτσες, τις διαφανές, μπορείτε να το κάνετε και με αυτό. Το ίδιο πράγμα είναι. Εγώ απλά το κάνω με διχτάκι για να κάνω ένα μικρό σχέδιο. Δεν υπάρχει δηλαδή πρόβλημα. Κόβουμε και το αυγό μας είναι έτοιμο. Λοιπόν, πάμε να τελειώσω εγώ τα αυγά μου όλα για να συνεχίσουμε τη διαδικασία. Εφόσον λοιπόν έχουμε ετοιμάσει τα αυγά μας όλα, τα αφήνουμε στην άκρη, εντάξει. Σε μία κατσαρόλα έχω πάρει 50 γραμμάρια ριζάρι, θα το ρίξω μέσα. Έχω βράσει σε βραστήρα νερό 1800 γραμμάρια, όσο παίρνει δηλαδή ο βραστήρας. Μπορείτε να βάλετε και παραπάνω. Προσέχτε τώρα, εφόσον βράσει το νερό μπορείτε να μην το πετάξετε, μπορείτε να βάψετε και άλλα αυγά. Εντάξει, πάμε να το ανάψουμε. Ανακατεύουμε λιγάκι. Εάν θα δείτε το νερό ήδη έχει αρχίσει και κοκκινίζει. Έτσι, θα το αφήσετε να βράσει για 15 λεπτά. Από την ώρα δηλαδή που θα ξεκινήσει ο βρασμός, θα το αφήσετε να σιγοβράσει για 15 λεπτά να βγει όλο το χρώμα από τη ρίζα. Εάν σε περίπτωση σας αφρίζει, απλά ξεαφρίζετε. Έτσι με ένα κουταλάκι βγάζετε τον αφρό. Μετά από 15 λεπτά βλέπετε ότι έχει ήδη κοκκινήσει το νερό μας. Έτσι, τι θα κάνουμε, κλείνουμε τη φωτιά μας. Μεταφέρουμε με σουρωτήρι να βγάλουμε το ριζάρι.
Σουρώσαμε το νερό, το ξαναβάλαμε στην κατσαρόλα. Θα πάρουμε πάλι το ριζάρι, έτσι, τη ρίζα. Θα την εβάλουμε σε ένα τούλι. Δένουμε. Το ρίχνουμε πάλι στην κατσαρόλα μέσα. Και ξεκινάμε τώρα να βάψουμε τα αυγά. Να λάβουμε τη φωτιά. Θα ρίξουμε μισό ποτήρι του κρασιού ξύδι. Δύο κουταλιές της σούπας αλάτι. Δεν τα βάζουμε για να νοστιμήσουν, έτσι. Τα βάζουμε για να μην σπάσουν τα αυγά. Θα ανακατέψουμε λιγάκι. Λοιπόν, και ξεκινάμε τώρα, μόλις βλέπουμε ότι αρχίζει και πάει να βράσει, ρίχνουμε τα αυγά μέσα. Χαμηλώνουμε τη φωτιά μας και τα αφήνουμε για 12 με 14 λεπτά. 12-13 λεπτά μετά σβήνουμε τη φωτιά μας. Θα πάρουμε το ριζάρι. Προσέχτε, μπορείτε, σας το ξαναλέω και πάλι, μπορείτε να το ξαναχρησιμοποιήσετε. Εντάξει, θα το αφήσετε να στεγνώσει, θα το απλώσετε, θα το αφήσετε να στεγνώσει και μπορείτε να το ξαναχρησιμοποιήσετε. Εγώ θα το ξαναχρησιμοποιήσω τη Μεγάλη Πέμπτη, βέβαια θα του βάλω και λίγο ακόμα για συμπλήρωμα, έτσι. Όπως θα είχατε κάποιες κύριες ή κύριοι μετρήσει, τα αυγά είναι 15, δεν έχει σπάσει ούτε ένα. Κοιτάξτε το αποτέλεσμα. Τα αφήνετε μέσα στο ζουμάκι για ένα 20 λεπτό ακόμα, έτσι, να πάρουν και άλλο χρώμα. Λοιπόν, και αφού τα αφήσαμε για ένα 20 λεπτό, κοιτάξτε, θα τα βάλουμε να στραγγίξουνε. 15 αυγά βάλαμε, έτσι, 15 πρέπει να βγάλουμε. Αφού τα αφήσαμε λοιπόν και κρυώσανε, πάμε να τα βγάλουμε. Κόβουμε την πάνω μεριά. Κοιτάξτε, κάνει σχέδιο. Ψεκάζουμε με λίγο σπορέλαιο. Αλήφουμε με μία γάζα. Διαγυαλίσουνε. Και τα αυγουλάκια μας είναι έτοιμα. Λοιπόν, βλέπετε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεο μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μου Μαγειρικές Απολαύσεις στο Facebook. Και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!